Έλα, πού είναι το δώρο μου? Μπράβο. Έλα κοντά. Την τσάντα με τη ζούμα. Κοίτα. Κοίτα Μίση. Είναι πιο αριστερά σου, προκειμένου να πιάνεις τη Μίση καλά. Μπράβο. Κοίτα. Τι ωραίο. Σου πάει. Τώρα γιατί θα χτυπάνε τα αυτοκίνητα? Έλα, πού είσαι? Εδώ είσαι. Σου άρεσε αυτό? Σου άρεσε το δώρο σου? Κοίτα. Κοίτα. Μπαλάκι που σου αρέσει. Κοίτα μπαλάκι που σου αρέσει. Θες χάδια? Μίση μου. Θες χάδια? Θες να φτάσει ένα τέτοιο? Σου αρέσει? Να, πάρτε, είναι δικά σου όλα. Είναι δικά σου όλα. Πού είναι η μπάλα σου, Μίση?